Να δώσω τελικά την εξέταση του lower εξ αποστάσεως από το σπίτι μου? Καλώς ήλθες. Είμαι ο Γιώργος Δροσουλάκης, επαγγελματίας εκπαιδευτικός, συγγραφέας 7 βιβλίων και courses για lower και proficiency και ιδρυτής του Multilingual. Σε αυτό το σύντομο βίντεο σου δίνω τις πληροφορίες και τα πλεονεκτήματα για τις εξετάσεις του lower εξ αποστάσεως για να αποφασίσεις το αν η εξέταση online είναι η κατάλληλη για σένα. Το πρώτο πλεονέκτημα είναι οι περισσότερες επιλογές στις ημερομηνίες εξέτασης. Κάποιοι εξεταστικοί φορείς προσφέρουν την εξέταση για το lower online 2 φορές το μήνα ή και περισσότερες. Επίσης, κερδίζεις το χρόνο μετακίνησης. Δεν χρειάζεται να φύγεις από το σπίτι σου για να δώσεις το lower. Πληρώνεις μόνο αν περάσεις. Υπάρχουν εξεταστικοί φορείς που προσφέρουν την εξέταση δωρεάν. Δεν πληρώνεις εκ των προτέρων και μόνο αν περάσεις την εξέταση του lower, καταβάλεις τα εξέταστρα εκ των υστέρων για να λάβεις την πιστοποίηση. Δίνεις δηλαδή εκ του ασφαλούς. Μπορείς επίσης να προετοιμαστείς οικονομικά με self-study μέθοδο για αυτοδίδακτο στο lower. Τίποτα φυσικά δεν αντικαθιστά την ποιότητα ενός φροντιστηρίου αγγλικών. Αν όμως δεν γίνεται να πληρώσεις τον καθηγητή σου, τότε τα πακέτα για αυτοδίδακτους είναι μια αξιόλογη επιλογή. Δες τις πληροφορίες κάτω από αυτό το βίντεο με τις ημερομηνίες, τις προσφορές και την προετοιμασία για τις εξετάσεις του lower εξ αποστάσεως. Καλή σου επιτυχία!